Ναι. Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Ιόλο Ανώνυμος. Θέλω να σας πω ένα μηνυματάκι ότι τα βίντεο θα ξεκινήσουν το KMVA σε 5 μέρες. Το πρώτο επεισόδιο είναι δηλαδή ακριβώς τα ίδια πράγματα, όχι ακριβώς, εντάξει, και διαφορετικά. Και τι να πράξει τα ίδια μαμά. Πελά λεπτά. Έχω να πω ότι κύριοι που δεν μάθετε, ξέρω εγώ, δεν θα μπορείτε εσείς ό,τι κάνουμε εμείς να σταματάτε. Και εσύ που μας θεωρείς τώρα, θέλουμε να κάνεις like στο βίντεο, τα βίντεο μας στο KMVA. Βασικά είναι στο κανάλι μου να βάλω, στο κανάλι KMVA. Στο κανάλι, όχι, στο κανάλι Αναστάσιος. Αυτά. Τι άλλο να πούμε, ότι έχουμε να κάνουμε subscribe στο κανάλι μας, έχουμε πολλά like, πολλά views, αφαίρετε κάθε comment, αφαίρετε βέβαια. Share μέσα στο Facebook, έχουμε ιστοσελίδα στο Facebook, το βίντεο comedy, το κάναμε το Σκαλόγκος και έτσι. Μπορείτε να μας δείτε στο YouTube, ας πούμε, στο κανάλι μας, ξέρω εγώ. Ακόμα θα έρθει και τρίτη σεζόν σε 5 μέρες όπως είπα. Το πρώτο επεισόδιο θα είναι διακοπές που κάνουμε, ξέρω εγώ, ούλοι μας, που ξέρω εγώ, ούλοι κάνουμε διακοπές, ούλοι ξέρουμε. Τούτα θα να πω. Βασικά όσοι δεν είδατε τα τραγούδια, θέλω να βάλω δαμέ, οκ, το άλλο δαμέ. Τούτα απλά θέματα. Ναι. Τούτα, γεια.